Ο Μπαρμπανίκος, ηλικιωμένος πλέον, καθόταν στο τραπέζι, στη μικρή κουζινούλα στην αγαπημένη θέση του. Ένα μικρό γραφικό σπιτάκι σε ένα από τα πιο όμορφα χωριά της Πελοποννήσου. Ανέμενε την γυναίκα του να του ετοιμάσει το πρωινό. Έξω ήδη ξημέρωνε και ο Μπαρμπανίκος με μία ανυπομονησία κοιτούσε την Μαρία. Έπρεπε να φύγει γιατί σήμερα είχε να τακτοποιήσει αρκετές δουλειές, ενώ αυτή για κάποιο λόγο αργούσε να ετοιμάσει το πρωινό. «Τι θα γίνει ακόμη? Τι γίνεται με αυτό το πρωινό? Ή θα με κρατήσεις εδώ μέχρι το μεσημέρι?» Η κυρία Μαρίκα, έτσι συνήθιζε να την λέει, πήρε μία βαθιά ανάσα χωρίς να του πει κουβέντα. Από την άλλη αυτός κατάλαβε τον πόνο της σαν μητέρα. Ο Βασίλης, ο γιος τους, εδώ και μισό χρόνο λείπει στην Μεγαλούπολη για δουλειά, κυνηγώντας την τύχη του αλλά περισσότερο τα λεφτά, όπως τους έλεγε. Πλέον δεν του άρεσε η ζωή του χωριού. Η Ντίνα, η γυναίκα του, είχε μείνει στο χωριό μόνη της. Φρεσκοπαντρεμένη, έμεινε να προσέχει το σπίτι τους, γιατί είχαν αποφασίσει ότι αυτό θα ήταν για μικρό διάστημα. Φαίνεται όμως ήταν αρκετά άπιστη γυναίκα. Αρκετά εμφανίσιμη και γεννημένη στο εξωτερικό. Ήδη τον είχε απατήσει αρκετές φορές και πλέον αυτό μαθεύτηκε. Έλεγε ότι ήταν μόνο για την ανάγκη και δεν υπήρχε λόγος να κρύβεται. Έτσι γίνεται εκεί έξω. Έλεγε σε κάποιες φίλες της που απέκτησε στο χωριό. «Εδώ στην Ελλάδα είσαστε σε αρκετά πράγματα πολύ περίεργοι. Δεν καταλαβαίνω τον λόγο που είσαστε αυστηροί με αυτό. Στο κάτω-κάτω δικό μου είναι το σώμα. Αυτό που κάνω δεν θεωρώ ότι με κάνει να μην αγαπάω τον Βασίλη μου». Οι γειτόνισσες κουτσομπόλευαν και αυτά έφταναν στα αυτιά της μάνας του, πως η νυφούλα της γυρίζει πολύ αργά στο σπίτι. Πλέον και η ίδια ήξερε ότι το χωριό ξέρει για αυτήν, όμως δεν τρεπόταν καθόλου. Η Ντίνα η πρόστιχη, όπως την κατανόμαζαν οι μεγάλοι του χωριού. Η Μαρίκα αναστέναζε αρκετές φορές την ημέρα. Τόσο ρεζιλίκι δεν το περίμενε. Τον μονάκριβο γιώκα της τον αγαπούσε πολύ. Ονειρευόταν ότι θα έκανε καλή και ευτυχισμένη ζωή με τη γυναίκα του. Ήθελε τα καλύτερα για αυτόν. Δεν ήθελε να τον βλέπει να ζει όπως η ίδια με τον άντρα της. Σαν μάνα του ήθελε πάρα πολύ να τον σπουδάζει και να μάθει μία τέχνη. Όμως έπρεπε για αρχή να μάθει να ζει στην πόλη ώστε να ξεπεράσει τις οικονομικές δυσκολίες όπου είχε στο χωριό. Ο ίδιος ήθελε να κάνει ταξίδια στο εξωτερικό, να βλέπει διαφορετικό κόσμο. Από μικρός ήταν παιδάκι αρκετά βολικό. Τελειώνοντας το σχολείο, έκανε εγγραφή σε ένα από τα τριτοβάθμια εκπαιδευτικά ιδρύματα της πόλης. «Βρε γιώκα μου, τι έπαθες? Τι θα αποκτήσεις από εκεί? Τι ειδικότητα θα πάρεις? Γιατί δεν θέλεις να με ακούσεις έστω και για λίγο? Αχ, αυτό το κεφάλι σου. Μια ζωή ένας απλός εργάτης θα είσαι και θα δουλεύεις για κάποιον. Μάζεψέ τα από εκεί, πήγαινε στην πόλη. Εκεί μένει ένας ξάδερφός μου, έχω μιλήσει μαζί του. Αυτός θα σε βοηθήσει. Γνωρίζει πολύ καλά τα πάντα. Θα σε βοηθήσει και με το σπίτι. Θεωρώ ότι για τον ανιψιό του θα κάνει τα πάντα». Γελούσε ο Βασίλης με όλα αυτά που έλεγε η μάνα του. «Σιγά τους συγγενείς σου, δεν τους έχω δει ποτέ μου. Άραγε αυτός με ξέρει?» «Έλα τώρα Νίκο, πες του και εσύ σαν πατέρας. Δεν καταλαβαίνω το πείσμα του. Εμείς εδώ κάνουμε τόσες οικονομίες για αυτόν». «Εντάξει γυναίκα, άστα τα λεφτά εκεί που είναι στην άκρη. Θα χρειαστούν κάποια στιγμή. Άστον σε παρακαλώ να διαλέξει μόνος του. Ας γίνει ό,τι θέλει. Μηχανικός, υδραυλικός, εργάτης. Τι ανησυχείς γυναίκα? Εμείς τον μεγαλώσαμε. Αν έχει μυαλό στο κεφάλι του, ας πάρει μόνος του την καλύτερη απόφαση. Δεν είναι μωρό πλέον». Με αυτές τις κουβέντες του πατέρα ο Βασίλης έτρεξε και τον αγκάλιασε. «Σε ευχαριστώ πατέρα για την υποστήριξη. Φεύγω γιατί με περιμένουν». Η μητέρα του δεν ήθελε να χάσει την ελπίδα της. Πίστευε κάποια στιγμή θα άλλαζε γνώμη ο γιος της. Τα χρόνια πέρασαν και τελειώνοντας τις σπουδές του ο Βασίλης ξανά επέστρεψε στο χωριό και μάλιστα όχι μόνος του. Είχε δίπλα και τη γυναίκα του. Μία εμφανίσιμη κοπέλα και πολύ προκλητική για τα δεδομένα του χωριού. «Μαμά, μπαμπά, από εδώ η γυναίκα μου, η Κωνσταντίνα». «Μα πώς, γυναίκα? Πότε έγινε ο γάμος και γιατί δεν ήμασταν εκεί? Πότε προλάβατε?» Έκπληκτη και τελείως χαμένη η Μαρίκα γύρισε προς τον άντρα της. Ο Νίκος χάζευε την όμορφη νυφούλα του. Δεν άκουγε καθόλου τι έλεγε η γυναίκα του. «Μαμά, τώρα ό,τι και να κάνεις όλα έγιναν. Και αν κάποιος δεν είναι ευχαριστημένος, εμένα δεν με νοιάζει. Εμείς έτσι αποφασίσαμε. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να ανησυχείς. Εμείς θα πάμε να ξεκουραστούμε στη θάλασσα. Εδώ θα κάνουμε το ταξίδι του μέλιτος για μια εβδομάδα». «Και μετά τι θα γίνει?»
Ήθελε μονίμως να γνωρίζει κάθε κίνησή του. Πολλές φορές γινόταν αρκετά ενοχλητική γυναίκα και δεν είχε καθόλου διάκριση. «Λοιπόν, άσε τα παιδιά ήσυχα να κάνουν ό,τι θέλουν. Καλύτερα καλωσόρισέ τους και σταμάτα να κάνεις διάφορες ερωτήσεις. Ελάτε παιδιά, βολευτείτε. Εδώ δεν έχουμε παλάτια, κοπελιά μου. Ελπίζω να σε προετοίμασε ο Βασίλης. Έχει όμως ένα δωμάτιο ακόμα αρκετά ευρύχωρο και αυτό θα είναι το δικό σας». Η αποφασιστικότητα του πατέρα σταμάτησε την Μαρίκα να τους ανακρίνει. Έτσι κάπως άρχισαν μια καινούρια ζωή, στην οποία τώρα είναι μαζί τους και η Κωνσταντίνα. Το ίδιο κιόλας απόγευμα η Ντίνα είπε λίγα λόγια για την ζωή της και για τον εαυτό της. Η Μαρίκα για κάποιο λόγο ήταν δυσαρεστημένη, ειδικά όταν έμαθε ότι η Κωνσταντίνα ήταν για 3 χρόνια μεγαλύτερη από τον γιο της. «Δεν έχω γονείς», έλεγε χαμηλόφωνα το κορίτσι. «Τον πατέρα μου δεν τον έχω γνωρίσει καθόλου. Η μάνα μου πέθανε όταν ήμουν 9 χρονών. Έζησα με την γιαγιά μου στην Σουηδία, εφόσον αυτή με φρόντισε όσο μπορούσε. Αργότερα όταν μεγάλωσα την φρόντιζα και εγώ. Πριν μερικά χρόνια γυρίσαμε στην Ελλάδα. Η καημένη πέθανε πριν 1 χρόνο και άλλους συγγενείς δεν γνωρίζω». «Μάλιστα, και πού μένεις, έχεις δικό σου σπίτι?» «Μέναμε στο σπίτι της γιαγιάς, το οποίο το πούλησα όταν αρρώστησε για να καλύψω τις θεραπείες της». Η πεθερά ήταν εξωφρενών. Προσπαθούσε τη νύχτα να πει αυτά που δεν μπόρεσε να πει στον γιο της, μήπως και την καταλάβει ο άντρας της. «Τα άκουσες όλα αυτά που είπε? Βρήκε το δικό μας το χαϊβάνι και βολεύτηκε μια χαρά. Ούτε σπίτι δεν έχει. Μα πώς γίνεται, τα θέλει όλα έτοιμα». «Έλα γυναίκα, τα παραλές, μια χαρά είναι το κορίτσι και ο γιος μας. Μάλιστα εγώ καταλαβαίνω τον γιο μας, άλλωστε η Κωνσταντίνα είναι μια πολύ όμορφη γυναίκα». Ακούγοντας αυτά η Μαρίκα σηκώθηκε και κοίταξε τον άντρα της στα μάτια. «Λοιπόν, πες μου τι εννοείς». «Καλά κοιμήσου τώρα, χαζή γυναίκα». Η Μαρίκα βασανίστηκε κάνοντας διάφορες σκέψεις πριν την πάρει ο ύπνος. Όμως το προαίσθημα της πεθεράς την πρόδωσε. Η Κωνσταντίνα φαινόταν αρκετά σεμνή και πολύ ευγενική γυναίκα. Παρόλο που δεν γνώριζε τα χωράφια, τη βοηθούσε στις δουλειές του σπιτιού. Η Κωνσταντίνα γεννήθηκε και μεγάλωσε σε μεγαλούπολη του εξωτερικού, από μετανάστες Έλληνες γονείς. Τον πρώτο καιρό προσπαθούσε να μάθει τα πάντα, το πώς είναι η ζωή στο χωριό και δεν έκανε ποτέ πίσω. Στα πεθερικά της πάντα φερόταν με σεβασμό και αγάπη. Ποτέ δεν διαφωνούσε και δεν αντιμιλούσε στην πεθερά της, η οποία έχωνε σε κάθε βήμα των παιδιών την μύτη της. Με τον πεθερό της η Κωνσταντίνα έγινε φίλη πιο εύκολα, ενώ η πεθερά της την είχε λίγο σε απόσταση και ήταν σχετικά ψυχρή μαζί της. Πολλές φορές ο πεθερός την υποστήριζε. Με τον άντρα της η Κωνσταντίνα ήταν πάρα πολύ αγαπημένη. Ο καιρός πέρναγε και όπως φαίνεται η ζωή τους κυλούσε ομαλά. Ο Βασίλης έγινε μεγάλος μηχανικός σε μια εταιρεία και χρειαζόταν να δουλεύει πολλές ώρες. Η Ντίνα τα μεσημέρια ετοίμαζε ζεστό φαγητό και του πήγαινε στο διάλειμμα να φάει. «Ορίστε, βλέπεις Μαρίκα τι καλή νύφη που έχουμε και φροντίζει τον γιο μας και είναι και πολύ ήσυχο κορίτσι». «Καλά, καλά, θα δούμε, είναι πολύ νωρίς ακόμα. Να ξέρεις αυτή κάτι έχει στο μυαλό της. Δώσε λίγο χρόνο και θα δούμε. Στη ζωή μου έχω μάθει πολύ καλά να ξεχωρίζω τους ανθρώπους». Ήρθε ο καιρός και το ζευγάρι αγόρασε δικό του σπίτι. Ένα όμορφο, ακόμα πιο κοντά στη φύση. Ο πατέρας ήταν σύμφωνος με αυτή την απόφαση των παιδιών, ενώ η Μαρίκα πάλι κάτι είχε να πει. Ήταν πάλι δυσαρεστημένη. «Και τι πρόβλημα είχατε μαζί μας, δεν σας έφτανε το σπίτι, δεν χωράτε? Βλέπω ότι παιδιά δεν έχετε σκοπό να κάνετε ακόμη. Για ποιο λόγο ξοδεύετε τα λεφτά σας? Ζήστε τα και χαρείτε τα. Ενώ τώρα φορτωθήκατε το δάνειο χωρίς να συμβουλευτείτε κανέναν, σαν δεν τρέπεστε». «Μαμά, τι δεν καταλαβαίνεις? Η Ντίνα θέλει να έχει το δικό της νοικοκυριό», αγκάλιασε τη γυναίκα του. «Δεν είχαμε όλα τα λεφτά για να αγοράσουμε το σπίτι, γι' αυτό πήραμε δάνειο, εφόσον ήταν και μια πολύ καλή ευκαιρία. Και το σπίτι ήταν σε πολύ καλή κατάσταση. Γιατί να μην επενδύσουμε κι εμείς σε κάτι για το μέλλον μας? Σε λίγο καιρό θα ολοκληρώσουμε τις αλλαγές και θα μετακομίσουμε στο δικό μας σπίτι και όλοι θα είμαστε ευτυχισμένοι». «Καλά, κάντε ό,τι θέλετε», έλεγε πολύ ενοχλημένη η πεθερά. «Μονίμως εγώ σας ενοχλώ όλους». «Κυρία Μαρία, εδώ πιο κάτω θα μείνουμε. Εγώ το ήθελα. Να μην είμαι εδώ στα πόδια σας συνέχεια και σας ενοχλώ».
Πήγε να πει κάτι ακόμα η Κωνσταντίνα, όμως η πεθερά την κοίταξε με άγριο βλέμμα και η συζήτηση τελείωσε. «Έλα αγάπη μου, μη της δίνει σημασία, η μαμά απλά δεν έχει καλή διάθεση». Προσπάθησε να την ηρεμήσει και να δικαιολογήσει τη μάνα του. Μάλλον η μαμά ζήλευε πολύ τον γιο της όταν ήταν καλά με την ύφη της. Φαινόταν πως αγαπούσε πολύ τη γυναίκα του. Πέρασαν λίγες μέρες και τα παιδιά τακτοποιήθηκαν στο νέο του σπίτι και κάλεσαν τους γονείς τους να το εγκαινιάσουν. Την ώρα του δείπνου ο Βασίλης ανακοίνωσε ότι μέσα στις επόμενες μέρες θα φύγει για δουλειά στο εξωτερικό. «Μα πώς, τώρα για πού και γιατί?» Η μαμά ανησυχούσε. «Να, με τα παιδιά που δουλεύω μαζί πάνε σε μια καινούρια δουλειά και μου πρότειναν και εμένα. Εγώ συμφώνησα και μάλιστα χάρηκαν πολύ που θα πάω μαζί τους. Τάζουν ότι τα λεφτά θα είναι ικανοποιητικά». «Αχ αγόρι μου, παντρεύτηκες, αγόρασες σπίτι και τώρα τα παρατάς όλα και φεύγεις?» «Μα η Κωνσταντίνα θα μείνει εδώ και θα με περιμένει». «Βρε μάνα, κάποιος πρέπει να πληρώσει το δάνειο, γι' αυτό θα πάω, να ξεπληρώσω πιο γρήγορα». Ο Βασίλης έφυγε για το εξωτερικό. Η Κωνσταντίνα έμεινε μόνη της. Στις αρχές επισκεπτόταν συνέχεια τα πεθερικά της, τους βοηθούσε στις δουλειές τους και αργότερα επέστρεφε στο δικό της σπίτι, το οποίο το συντηρούσε και το πρόσεχε πολύ. Με τον καιρό η πεθερά πήγαινε στην Κωνσταντίνα, βέβαια χωρίς να την ειδοποιεί και μάλιστα το έκανε επίτηδες, γιατί ήθελε να την πιάσει έτσι ώστε να τους αποδείξει ότι δεν είναι καλή νύφη. Μάλιστα δεν το έκρυβε αυτό καθόλου. Της πήρε αρκετό καιρό μέχρι να βρει κάτι αρνητικό για να πιαστεί από αυτό. Έτσι μια μέρα συνειδητοποίησε ότι δεν την πρόδωσε το ένστικτό της. Άρχισε πλέον να παρακολουθεί πιο στενά την υφούλα της. Το πρωί, ετοιμάζοντας το πρωινό, η Μαρία ήθελε να τα πει όλα στον άντρα της και δεν ήξερε πώς να αρχίσει. Όμως ο άντρας της ξεκίνησε τις ερωτήσεις. «Τι έγινε, πώς είναι η νυφούλα μας? Σαν να χάθηκε τον τελευταίο καιρό. Δεν έρχεται συχνά όπως κάποτε. Τι συμβαίνει, γνωρίζεις κάτι εσύ? Μήπως αρρώστησε? Δεν πας να ρίξεις μια ματιά?» Η κυρία Μαρίκα του έβαλε τσάι και έκατσε κοντά του. «Λοιπόν, άκουσέ με. Έχει έρθει ένας καινούριος διευθυντής στο μεγάλο εργοστάσιο. Τον λένε Χρήστο και οι γυναίκες εδώ γύρω λένε ότι η δικιά μας πηγαίνει έρχεται κάθε μέρα προς τα εκεί. Δήθεν έπιασε δουλειά σαν καθαρίστρια». «Ναι, τον έχω δει, δεν ήξερα ότι είναι αυτός. Σχετικά νέος και γεροδεμένος είναι». «Η Κωνσταντίνα μας κάθε μέρα χάνεται έξω από το χωριό». «Και τι έγινε? Λίγοι πάνε στην φύση για περπάτημα?» «Αμάν ρε γυναίκα, και αυτό το βλέπεις πονηρό, αφού μια μέρα τη συνάντησα με ένα γεμάτο καλάθι μανιτάρια και μάλιστα την πένεψα πολύ. Ξέρεις ότι στον Βασίλη μας αρέσουν τα μανιτάρια». «Μα πόσο χαζός άντρας είσαι, ποια μανιτάρια μέσα στη νύχτα? Ο κόσμος έξω βουίζει γύρω». Ο Νίκος σηκώθηκε, έσπρωξε το τσάι. «Από πού τα βγάζεις και τα λες αυτά?» Την κοίταξε και αθόρυβα έφυγε από το σπίτι. 2 μέρες βασανιζόταν ο Μπαρμπανίκος με τα λόγια της γυναίκας του. Δεν άντεξε και αναγκάστηκε απλά να παρακολουθήσει την ύφη του. Ήθελε να σιγουρευτεί με όλα όσα άκουσε από τη γυναίκα του. Μα δεν θα μπορούσε να είναι αλήθεια. Δεν μπορεί η Κωνσταντίνα να προδώσει τον άντρα της. Αυτό δεν είναι δυνατόν. Η καρδιά του πατέρα υπέφερε από τα νέα. «Αχ αγόρι μου, τι μας βρήκε, και αν είναι αλήθεια, πώς θα στο πω?» Έτσι την παρακολούθησε να δει με τα ίδια του τα μάτια. Η Κωνσταντίνα βγήκε έξω, έκανε διάφορες δουλειές στην αυλή της. Όση ώρα την παρακολουθούσε ο πεθερός, δεν έβλεπε τίποτα το περίεργο. Σε λίγο η Κωνσταντίνα ήταν έτοιμη να πάει κάπου. Πήρε το καλάθι γεμάτο πράγματα και κατευθύνθηκε προς το δρομάκι που οδηγεί έξω από το χωριό. Πήγαινε τόσο γρήγορα που και ο πεθερός δυσκολευόταν να την προφτάσει. Μία αντρική φωνή ακούστηκε και ξαφνικά εμφανίστηκε ο Χρήστος. Ο πεθερός κρύφτηκε. «Βρε την νυφούλα μου, τελικά είναι αλήθεια. Ποτέ δεν το περίμενα αυτό από σένα». Ήθελε να βγει και να τους ορμήξει, όμως κάτι τον σταματούσε. Έπρεπε να ακούσει τη συζήτηση που είχαν μεταξύ τους. «Καλώς την, καλημέρα, βλέπω είσαι πάντα στην ώρα σου. Πάλι βιαστική είσαι, βιάζεσαι να αναλάβεις τα καθήκοντά σου?» Ναι, βιάζομαι γιατί εχθές δεν μπορούσα να έρθω». «Ο άντρας σου σε παίρνει τηλέφωνο?» «Ναι, και μου υπόσχεται να έρθει αυτές τις μέρες. Τον περιμένω με ανυπομονησία». «Και εγώ θα χαρώ πολύ να τον γνωρίσω. Μην το ξεχνάς?» «Σίγουρα, εννοείται, δεν το ξεχνάω».
Εκεί στην πλαγιά έχει αρκετά μανιτάρια. Στο γυρισμό ρίξε μια ματιά. Σε ευχαριστώ Χρήστο, τα λέμε. Ο πεθερός άκουσε σοκαρισμένος και αρκετά τσαντισμένος και συνέχισε να την παρακολουθεί. Αργότερα έφτασε σε ένα αρκετά μοναχικό σπίτι, χαμένο στο πυκνό δάσος. Ήταν το παλιό χωριό που εδώ και 150 χρόνια σχεδόν δεν έμενε κανένας. Εφόσον το είδε, έκανε όσο πιο γρήγορα βήματα μπορούσε, σπρώχνοντας αγριεμένος την πόρτα. Στο μυαλό του μόνο το κακό τριγύριζε. Αναρωτιόταν τι θα αντίκριζε τώρα μπροστά του. Οι δυο τους έμειναν παγωμένοι αντικρίζοντας ο ένας τον άλλον, ενώ η Κωνσταντίνα είχε σκύψει εκείνη την ώρα, βοηθώντας την άπορη Γριούλα να σηκωθεί. «Πατέρα, μα τι συμβαίνει, τι κάνεις εδώ?» «Εσύ θα μου εξηγήσεις τώρα αμέσως τι συμβαίνει εδώ και ποια είναι αυτή?» «Από εδώ η κυρία Ευανθία», και κατευθείαν άρχισε να εξηγεί την περίεργη γνωριμία τους. Η Κωνσταντίνα λάτρευε τις βόλτες με τον άντρα της στο δάσος. Μία μέρα όπου έκανε βόλτα μόνη της στο δάσος μαζεύοντας μανιτάρια, έχασε τον δρόμο και τον γυρισμό και από το άγχος έπεσε και ζαλίστηκε. Για καλή της τύχη την έσωσε η ίδια αυτή κυρία. Τότε την φιλοξένησε στο σπιτάκι της μέχρι να συνέλθει. Η Γριούλα ζούσε αρκετά χρόνια εκεί, γνώριζε κάθε γωνιά του δάσους. Στην ερώτηση της Δίνας αν είχε οικογένεια, η Γριούλα απάντησε πως έχασε τα πάντα. Ο άντρας της είχε πεθάνει, ενώ τα δύο παιδιά έφυγαν από εκεί για ένα καλύτερο μέλλον. Έκαναν τις δικές τους οικογένειες. Εμένα πλέον δεν με χρειάζονται. Ένα αρκετό χρονικό διάστημα η Γριούλα ήταν στο γυροκομείο, όμως δεν άντεξε και επέστρεψε σε αυτό το παρατημένο σπίτι. Δεν μου έμειναν και πολλά χρόνια ζωής. Η Κωνσταντίνα πολλές φορές την παρακάλεσε να έρθει να μείνει μαζί της, όμως η Γριούλα αρνιόταν κατηγορηματικά. Δεν ήθελε να ενοχλεί κανέναν με την παρουσία της. Όμως στο σπίτι της ερχόταν η Κωνσταντίνα και αυτή χαιρόταν. Η Γριούλα έμαθε στο κορίτσι όλα τα βότανα του δάσους, τι καλό κάνουν και ποια είναι θεραπευτικά, αλλά και ποια δηλητηριώδη. Πλέον η νέα ήξερε αρκετά από αυτά. Η Κωνσταντίνα την επισκεπτόταν στις αρχές μαζί με τον άντρα της. Αργότερα, όταν αυτός έφυγε για δουλειά στο εξωτερικό, συνέχισε να την επισκέπτεται και να της πηγαίνει και φαγητό. Όταν έπεσε στο κρεβάτι η κυρία Ευανθία, η Κωνσταντίνα της πρόσφερε και φάρμακα. Κατά την διαδρομή στο δάσος, η Κωνσταντίνα γνώρισε και τον Χρήστο, στον οποίον είχε αναθέσει να προσέχει την κυρία Ευανθία. Αυτά είναι όλα όσα σας είπα. Όμως μπορείτε να μου εξηγήσετε εσείς πώς βρεθήκατε εδώ? Συγχώρεσέ με, παιδάκι μου, δεν ξέρω τι σκεφτόμουν. Να πω την αλήθεια, σκέφτηκα πως απατάς τον γιο μου και γι' αυτό πήρα την απόφαση να σε παρακολουθήσω. Άλλωστε βουίζει στο χωριό η απιστία σου, έτσι μου είπαν, παιδάκι μου. Αχ, μα τι είναι αυτά που λέτε, πατέρα? Εγώ δεν έχω μάτια για κανέναν άλλον. Αγαπάω τον άντρα μου πάρα πολύ και για να μην ξαναέρθω εδώ, σας παρακαλώ βοηθήστε με να την πάρω πίσω την Γριούλα για να έρθει μαζί μας. Δεν μπορώ να την αφήσω εδώ, αυτή μου έσωσε τη ζωή. Έτσι οι δυο τους έπεισαν την άπορη Γριούλα να μετακομίσει στο σπίτι τους. Η Κωνσταντίνα, φροντίζοντας την Γριούλα, ήταν πολύ ευχαριστημένη. Ακούγοντας για όλα αυτά η πεθερούλα, κατευθείαν άρχιζε να βλέπει την ύφη με άλλα μάτια. Μάλιστα ζητούσε πολλές φορές συγγνώμη που την είχε παρεξηγήσει. «Συγχώρα με, τόσες βλακίες έχω πει για σένα». «Δεν πειράζει, μάνα, άλλωστε και εγώ φταίω με αυτά που έλεγα στις χωριάτισσες. Γι' αυτό με έλεγαν πρόστιχοι». Όταν επέστρεψε ο άντρας της, ήταν και αυτός πολύ χαρούμενος, εφόσον είχαν πάρει την κυρία Ευανθία στο σπίτι τους. Έζησαν όλοι μαζί ευτυχισμένοι και ειδικά όταν έκαναν παιδιά το ζευγάρι, η ευτυχία έγινε πολύ περισσότερη. Οι παππούδες πέταγαν στα ουράνια γιατί πίστευαν ότι δεν θα δουν εγγόνια. Από τότε πέρασαν 2 χρόνια. Η κυρία Ευανθία, η οποία δεν πίστευε ότι πλέον ήταν μέρος της οικογένειας, είδε την καρδιακή αγάπη των νέων προς αυτήν. «Τώρα, Κωνσταντίνα μου, έλα εδώ, κορίτσι μου, φέρε μου σε παρακαλώ εκείνο το κουτάκι, θέλω να δεχτείς αυτό το δώρο από μένα». Από εκεί έβγαλε και της έδωσε ένα πουγγί, το οποίο ήταν γεμάτο με χρυσές λίρες. «Αυτά είναι για σένα και για την οικογένειά σου, να ζήσετε και να είστε πάντα ευτυχισμένοι και αγαπημένοι».